Ποια είναι η παιδαγωγική φιλοσοφία του δέους? Στο παρελθόν, η διδασκαλία και η μάθηση ήταν συνδεδεμένες με τη μηχανική απομνημόνευση. Αλλά η μοντέρνα παιδαγωγική του δέους έχει στραφεί προς βαθύτερες και πιο διαδραστικές εμπειρίες μάθησης. Η μάθηση είναι ενεργός διαδικασία. Οι φοιτητές συμμετέχουν σε συζητήσεις, επίλυση προβλημάτων, σε ομαδικές συνεργασίες, αντί να απορροφούν παθητικά τις πληροφορίες. Οι φοιτητές εργάζονται σε πραγματικές προκλήσεις, οι case studies, προωθώντας τη συνεργασία, την έρευνα, την κριτική σκέψη και τη δημιουργικότητα. Σε δικό τους χρόνο, οι φοιτητές παρακολουθούν ταινίες, διαλέξεις οικονομικών και εκπαιδευτικά βίντεο, τα οποία ακολούθως συζητούνται στην τάξη. Οι διαλέξεις κατευθύνονται από τις ερωτήσεις των φοιτητών, ενθαρρύνοντας την επιστημονική περιέργεια, την κριτική σκέψη και την ανεξάρτητη έρευνα. Προωθεί τη χρήση online εργαλείων συνεργασίας όπως Microsoft Teams, Google Workspace, Dropbox και Overleaf. Η χρήση του χιούμορ ενθαρρύνει τη συμμετοχή, μειώνει το άγχος των φοιτητών και δημιουργεί ένα μαθησιακό περιβάλλον με good vibe. Η παιδαγωγική φιλοσοφία του δέους δίνει έμφαση στην προσβασιμότητα, καθώς και στα πολλαπλά μέσα συμμετοχής και έκφρασης, καλύπτοντας όλα τα μαθησιακά προσόντα. Έκανα όλα!